βόλτα. Θέλετε? Ναι! Θα είμαστε και πάνω στη θάλασσα και μέσα στο βυθό. Ωραία! Θέλετε, ξέρετε κολύμπι? Ναι! Με τη φαντασία μας θα κολυμπήσουμε. Δεν σας είπα να φορέσετε μαγιό, φοράτε μαγιό? Όχι. Ωραία. Πρέπει όμως να μας βοηθήσετε να δώσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα και στις κυρίες που είναι εδώ. Να τις ευχαριστήσουμε. Και τι πρέπει, πρέπει να κάνουμε πολύ, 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 πολύ ησυχία. Είστε έτοιμοι να ακούσετε την ιστορία του παππού Νικόλα? Τη θαλασσινή ιστορία. Θα κάνετε λίγο υπομονή λοιπόν, να ακούσουμε την ιστορία και μετά σε εκείνα τα δύο τραπέζια, στο ένα τραπέζι με τα γόρια θα φτιάξουμε χταπόδια, στο ένα θα κολλάμε, στο άλλο θα ζωγραφίζουμε και στην αποκή πλευρά με τα κορίτσια θα φτιάξουμε γοργόνες. Θα ζωγραφίζουμε και θα κολλάμε. Εντάξει, έτοιμοι? Ωραία. Για να ακούσω πού κυκλωστείτε. Οι θαλασσινές ιστορίες του καπετάν Νικόλα. Ο κύριος Νικόλας, ο παππούς μου, είναι καπετάνιος με μεγάλη ιστορία στη θάλασσα και ένα τσούρμο ναυτικού στο πλήρωμά του. Πολλά ταξίδια κάνω κι εγώ με τον καλό μου τον παππούλι οδηγό. Μέσα από τις διηγήσεις του μαθαίνω την αλήθεια. Θαλασσινά περάσματα περνώ. Βλέπω θεριά της θάλασσας πολύ τρομακτικά. Μάγισσες που τους ναυτικούς τους παίρνουν τη μηλιά. Ακούω θρύλους για γοργόνες, φεύγω σε μέρη μακρινά με φώκες, αστερίες και μεγάλους καρχαρίες. Τα θαλάσσια.
που σου ζητώ, παπούλι. Σε παρακαλώ, στέκω μαζί σου στο γυαλό, από το χέρι σε κρατώ. Μια ιστορία ναυτική θέλω από τα χείλη σου να βγει. Έλα εδώ κοντά μου. Έχω θυμηθεί κάτι που από τα χρόνια λες και είχε χαθεί. Το κρύψε η μνήμη μέσα στο μυαλό. Μα γι' αυτό στη θάλασσα παντοτινά θα ζω. Μια φορά και έναν καιρό, μικρό παιδί, σαν ήμουνα παλιά, πήγα βαρκάδα στα βαθιά, χωρίς να δώσω λόγο σε κανέναν, με καπετάνιο, μοναχά, εμένα. Από τη μάνα μου κρυφά, ξεγλίστρησα στα σκοτεινά και βρέθηκα στα ανοιχτά, με μια βαρκούλα τόση δά. Αρχίνησα να τραγουδώ ένα τραγούδι μας παλιό, σκίζοντας τα κύματα, όλο και ξεμάκρυνα από το όμορφο χωριό. Θάλασσα, θάλασσα του θαλασσινού, θαλασσάκι μου. Θάλασσα, θάλασσα του θαλασσινού, θαλασσάκι μου. Ξάφνου, λες και τη θύμωσα τη θάλασσα. Κάποιες του βυθού γωνιές βγήκανε άγνωστες μελωδικές φωνές. Περάσανε μέσα από τα αυτιά μου και φτάσαν βαθιά ως την καρδιά μου. Είδα τότε ονειρικά που είχαν θήκια στα μαλλιά. Τα δυο χέρια τους κουνούσαν, φέρνοντας κύματα πολλά. Τα τάραζαν και τα γεννούσαν όπως οι μάνες τα μωρά. Μου είπαν λόγια μαγικά με τις θαλάσσεις μυστικά. Απ' τον ωκεανό έχουμε ρίζα. Μάνα μας είναι η Δωρηίδα. Εμείς οι νηριίδες του βυθού κύματα σπέρνουμε παντού. Έλα να χορέψουμε στα κύματα. Έλα, θα βρούμε μαζί τα βήματα. Η Θόη σαν δίνει το ρυθμό. Παίζουμε παιχνίδι μαγικό. Σαν η κυμό, κύμα γεννά, τρόμο σου φέρνει στην καρδιά. Ζώη το ταράζει και την ψυχή σου κομματιάζει. Μα σαν φανεί κυματολίγη, με μια τη σκέψη το κύμα λίγη. Με βάλανε να ορκιστώ στη θάλασσα παντοτινά να ζω. Πού να σου μάνα να σωθώ για να ξεφύγω από το κακό. Ναύτη, αν θέλεις να σωθείς, πρέπει να μας υποσχεθείς. Σ' αυτή τη γη, όσο θα ζεις, μόνον εμάς να υπηρετείς. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
όλες μαζί με μια φωνή αρχίσαν να μου λένε. Για να τα βγάλεις πέρα με όλα αυτά, πρέπει να έχεις γενναία ναυτικού καρδιά. Γιατί αν νιώσεις φόβο ή θυμό, ευθύς σε πάμε στο βυθό και θα έχεις τέλος θλιβερό. Εμείς, οι κόρες του Νηρέα, που έχει καλοσύνη και καρδιά γενναία, βοήθεια θα σου δώσουμε σαν μάθεις να βοηθάς και στον καθένα αδύναμο το χέρι να κρατάς. Να έχεις καρδιά από μάλαμα, χρυσή πραγματικά και καπετάνιος δίκαιος να γίνεις φυσικά. Σα δίνεις με χαρά, θα παίρνεις πίσω τα διπλά. Μα αν ζητήσεις τα πολλά, θα χάσεις και τα λίγα. Θυμήσου τα όλα αυτά. Ορκίστηκα, με άφησαν και οι άνεμοι σταμάτησαν. Η βάρκα σύρεμα νερά κύλησε τότε απαλά. Η περιπέτεια αυτή άρχισε σιγά σιγά να χάνεται από τη μνήμη μου. Λάτρεψα τη θάλασσα και έγινε ένας γενναίος ναυτικός. Πέρασαν τα χρόνια, καπετάνιος πια, τη θάλασσα αγναντεύω την πλατιά. Τήρησα όλα όσα είχα υποσχεθεί, πέρασα μια ωραία και έντιμη ζωή. Ξέρω την αξία της κάθε στιγμής, σαν την ώρα τούτη που περνούμε εμείς. Μικρό αγγελούδι μου, σ' έχω τώρα ζεστά στην αγκαλιά και σου χαρίζω ό,τι κρύβει η γερασμένη μου καρδιά. Παπούλη, πες αλήθεια, έχει συμβεί όλο αυτό ή είναι παραμύθια? Κόρη μου, μοναχά ένα θα σου πω. Εσύ να φροντίζεις μόνο το καλό. Γιατί τούτη η φύση πάντα συνενεί να βρίσκουν το δρόμο τους οι έντιμοι, οι ικανοί. Έτσι μάτια μου να πορευτείς, να έχεις την ορμή του ανέμου και καθαρή καρδιά σαν το τρεχούμενο νερό. Και τότε θα κατακτήσεις σίγουρα τον κόσμο αυτόν τον μαγικό.